ευρώ για αυτό το τμήμα εδώ. Από αυτό το κόμβο, το κομματάκι αυτό που βλέπετε, μέχρι τον άλλον κόμβο εκεί. Για τρελό φαγοπότη. Φανταστείτε σε ολόκληρη την Καλαμάτα το τι έχουν φτιάξει πλακοστρώσεις, το πόσα τρισεκατομμύρια ευρώ έχουν πάρει και έχουν φάει. Όλοι αυτοί εδώ. Ο ανάδοχος. Ο ανάδοχος και οι μίζες που χώνει δεξιά και αριστερά. Για να γίνει ανάδοχος. Γιατί άμα δεν χώσεις, σε αυτούς που θα σου δώσουν το έργο δεν γίνεσαι ανάδοχος. Και πόσα ακόμα τρισεκατομμύρια ευρώ, όχι δισεκατομμύρια ευρώ, τρισεκατομμύρια ευρώ για να τοποθετηθούν οι ίνες της υπερυψηλής ακτινοβολίας και ταχύτητας σε όλη την Καλαμάτα. Κατασπατάληση του χρήματος. Μιλάμε για φοβερούς αρχιλιστές, για φοβερούς γκάνγκστερ, για φοβερούς απατεώνες.